μια τραγική πράγματι οικογενειακή τραγωδία. Τώρα, αλλάζοντας θέμα, θα πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αλλά και στο Λονδίνο για να δούμε εκεί την κακοκαιρία. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μέχρι και μείον 53 βαθμούς Κελσίου, καλωσορίζοντας τον Θανάση Γκαβό, τον κύριο Χρήστο Ζερεφό, καθηγητή φυσικής ατμόσφαιρας και ακαδημαϊκό, για να μας πει αν έχουν δώσει οι επιστήμονες την εξήγηση για το αν αλλάζει το κλίμα και πού οφείλεται. Αλλά να πάμε να δούμε τώρα το κοντέρ που χτυπάει εκ νέου κόκκινο, αλλά από την αντίστροφη, από το προς τον πάγο, κάτω από το μηδέν. Λοιπόν, μιλάμε για το πολικό ψύχος που τις τελευταίες ημέρες, μην πούμε τον τελευταίο μήνα, υπάρχει ένα κύμα χιονιά που πλήττει τη Βόρεια Αμερική, αλλά αυτές τις τελευταίες 48 ώρες έχουμε ένα δρυμή πολικό ψύχος, το οποίο κατευθύνεται από τις μεσοδυτικές Ηνωμένες Πολιτείες προς τα ανατολικά. Η χώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και ο Καναδάς έχουν γνωρίσει τις χαμηλότερες θερμοκρασίες των τελευταίων 20 ετών. Να σου πω χαρακτηριστικά ενδεικτικά, στον Καναδά, στην επαρχία του Οντάριο, ο υδράργυρος έπεσε στους μείον 40 βαθμούς Κελσίου, ενώ τη νύχτα σε Νέα Υόρκη και Ουάσιγκτον ο υδράργυρος σημείωσε πτώσεις στους μείον 45 βαθμούς Κελσίου. Πάρα πολλά τμήματα των αυτοκινητοδρόμων στη Νέα Υόρκη, όπου αναμένεται να κατευθυνθεί τώρα το κύμα κακοκαιρίας, κλείνουν. Μόνο οι απαραίτητες μετακινήσεις γίνονται, είτε για αυτούς που θέλουν να αναζητήσουν καταφύγιο σε ποιο στο μέρος, είτε θέλουν να πάνε στο νοσοκομείο. Διαφορετικά απαγορεύονται οι μετακινήσεις στα οδικά δίκτυα. Χάος έχει προκληθεί και με τις μετακινήσεις στις εναέριες. Περισσότερες από 7.300 πτήσεις έχουν ακυρωθεί. Επίσης έχουν καθυστερήσει περίπου 3.500 πτήσεις, ενώ να σου πω ότι στις τελευταίες ημέρες 16 άνθρωποι έχουν χάσει τη ζωή τους, κυρίως σε τροχέα, αλλά και από περιστατικά καρδιακά επεισόδια, δηλαδή λόγω των πολύ χαμηλών θερμοκρασιών. Διάβαζα κάπου, Βάνα, ότι αν έστω και για πολύ λίγα λεπτά δεν είσαι κατάλληλα ντυμένος για αυτές τις θερμοκρασίες, τις οποίες σαφώς και δεν είναι συνηθισμένος ο ανθρώπινος οργανισμός, ακόμα και ένας υγιής οργανισμός μπορεί να πεθάνει. Ακριβώς, μπορεί να πεθάνει, να πάθει υποθερμία. Αυτό ακριβώς. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Και γι' αυτό οι αρχές ζητούν κυρίως από τους άστεγους να αναζητήσουν ασφαλές καταφύγιο σε οργανωμένα δημοτικά καταφύγια και να ζητήσουν την βοήθεια των τοπικών αρχών. Και κλείνοντας επίσης να σου πω ότι ενδεικτικά δύο θερμοκρασίες, μείον 53 βαθμούς Κελσίου στη Μοντάνα και μείον 48 βαθμούς στη Μινεσότα. Και οι επόμενες ώρες είναι επίσης πολύ κρίσιμες. Για να δούμε τώρα, Θανάση, ακριβώς πώς είναι τα πράγματα και στη Μεγάλη Βρετανία. Συνεχίζεται η ανησυχία από τις πλημμύρες. Μάλλον δεν έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή, δεν ξέρω αν ακουγόμαστε. Ακουγόμαστε. Ναι, δεν ξέρω να ακούω εσείς, Εύα. Δεν έχουμε το κρύο, λέω, που υπάρχει στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά υπάρχουν οι συνεχείς βροχοπτώσεις από τις ημέρες πριν από τα Χριστούγεννα, οι καταιγίδες. Οι ετωνότερες καταιγίδες των τελευταίων 20 ετών σε πολλές περιοχές της χώρας, όπως λένε οι ειδικοί, που προκαλούν βέβαια εκτεταμένες πλημμύρες. Χθες είχαμε βροχή 4 εκατοστών και κύματα που ξεπέρασαν τα 8 μέτρα στα νοτιοδυτικά παράλια της χώρας. 140.000 νοικοκυριά και επιχειρήσεις έχουν επηρεαστεί όλο αυτό το διάστημα με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. 1.700 σπίτια έχουν πλημμυρίσει μόνο στην Αγγλία. Ενώ χθες ο Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κ. Πάτερσον, είπε πως λόγω των καιρικών συνθηκών έχουν χάσει τη ζωή τους 7 άνθρωποι. Θα σου δώσω κάποιες ενδεικτικές εικόνες από τα χθεσινά στην Βρετανία, στα δυτικά και νότια, όπου επικεντρώθηκε το φαινόμενο. Στο Ντόρσετ είχε σε σιρήνα συναγερμού, καθώς κατέρευσαν τα αντιπλημμυρικά φράγματα στην περιοχή Τσίγκουελ. Είχαμε την πτώση μιας φυσικής αψίδας από βράχους, πάλι κοντά στην Κορνουάλη, που αποτελούσε ένα σημαντικό αξιοθέατο της περιοχής λόγω των κυμάτων και των ανέμων. Ενώ στο Έσεξ, στην νοτιοανατολική Αγγλία, η θάλασσα ξέβρασε τρεις εκρηκτικούς μηχανισμούς, τρεις νάρκες από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βέβαια, έχουν περιοριστεί τα προβλήματα στις συγκοινωνίες, πρέπει να πω. Χθες πραγματοποιήθηκε κανονικά το 96% των δρομολογίων τρένων. Ναι. Ωστόσο, οι μετρολόγοι λένε πως θα συνεχίσει τουλάχιστον για σήμερα και αύριο το φαινόμενο, φέροντας περισσότερα προβλήματα. Υπάρχουν σε ισχύ πάνω από 300 προειδοποιήσεις και συναγερμοί για πλημμύρες. Λοιπόν, για να πάμε και στον καθηγητή μας τώρα, τον κύριο Ζερεφό. Κύριε Ζερεφέ, έχει η επιστημονική κοινότητα απάντηση, εξήγηση, αν αυτά οφείλονται στην αλλαγή κλίματος ή όχι? Ναι, κοιτάξτε, έχουμε καταλήξει στα εξής ασφαλή συμπεράσματα.
Πρώτον, ότι αναμένουμε να έχουμε συχνότερα ακραία φαινόμενα σε όλη τη γη, όχι μόνο στις πολικές και στις περιοχές και στα μεγάλα πλάτη. Αυτό που συνέβη στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι ότι ο πολικός στρόβιλος, ο οποίος υπάρχει, όπως το λέει και η λέξη, στα πολύ μεγάλα γεωγραφικά πλάτη, προωθεί ένα μέτωπο, το πολικό μέτωπο, το οποίο δημιουργεί πολύ χαμηλές θερμοκρασίες κάθε χειμώνα και στο κεντρικό νότιο Καναδά, στο Σασκάτσουαν ας πούμε, και στη Βόρειο Ντακότα, και έχει πάντα κρύο ή σχεδόν πάντα κρύο από τη Μινεσότα μέχρι το Σικάγο και πολλές φορές και στην Ανατολική Ακτή. Αυτό λοιπόν που συνέβη τώρα είναι ότι αυτός ο πολικός στρόβιλος επιμικίνθηκε, παραμορφώθηκε και επεξετάθη μέχρι το νότο, μέχρι την Ατλάντα. Πέρασε δηλαδή την Ινδιανάπολη και έφτασε και απόψε θα φτάσει μέχρι τον κόλπο του Μεξικό. Πού οφείλεται κατά τη γνώμη σας, γιατί είναι και θερμοκρασίες που δεν τις έχουμε ούτε συνηθίσει, ούτε τις έχουμε ξαναδεί τα τελευταία χρόνια. Ναι, κοιτάξτε, οι θερμοκρασίες αυτές, το μείον 50 ή το μείον 40, είναι αισθητές θερμοκρασίες, δεν είναι η πραγματική θερμοκρασία στον κλωβό. Η θερμοκρασία στον κλωβό, η χαμηλότερη που έχει μετρηθεί είναι μείον 37. Mm-hmm. Αλλά αυτή είναι πολύ χαμηλή θερμοκρασία, είναι βόρεια από τη Βόρεια Ντακότα. Αυτές οι θερμοκρασίες είναι επικίνδυνες, όπως είπατε και στο ρεπορτάζ, διότι τα κύτταρα του ανθρώπου, αν εκτεθούν πάνω από 5 λεπτά, νεκρώνονται και επομένως μπορεί να πάθει κανείς όχι μόνο παράλυση, ναι, αλλά μπορεί και να πεθάνει. Γι' αυτό το λόγο η σειρά των προβλημάτων είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ο άνθρωπος έχει βάλει το χεράκι του λίγο σε όλα αυτά, κύριε Ζερεφέ. Ο άνθρωπος πάντα βάζει το χεράκι του και μέσα σε αυτήν τη μεγάλη ανομαλία την οποία είδαμε φέτος, με την έκταση που την είδαμε, αν δείτε τις τιμές των θερμοκρασιών, είναι μια φορά στα 20, μια φορά στα 30 χρόνια. Mm-hmm. Αλλά αν δείτε εκτιμάτε την έκταση, θα κρατήσει πολύ η έκταση αυτή ακόμα. Όχι, δεν θα κρατήσει πολύ. Το τελευταίο, το πιο πρόσφατο ψυχρό μέτωπο θα πάει ανατολικά και νότια και mm-hmm. θα περάσει το κακό από την Πέμπτη προς Παρασκευή κατά τις εκτιμήσεις της Εθνικής Υπηρεσίας Ατμόσφαιρας και Ωκεανού. Τώρα, από την άλλη μεριά, αυτή η μεγάλη ανομαλία μας έχει δώσει ένα προανάκρουσμα για μετρήσεις στη στρατόσφαιρα, άλλο θέμα, άλλα φαινόμενα εκεί, αλλά ταυτοχρόνως αυτή η μεγάλη ανομαλία έχει υποβοηθήσει δίνοντας ενέργεια στους ανέμους. Μάλιστα. Και στις βροχές που έπεσαν στην Κορνουάλη. Σίγουρα για και εσάς, στην, επιστήμονες. Δυτική Αγγλία. Κύριε Ζερεφέ, ένα πολύ ενδιαφέρον φαινόμενο το παρακολουθείτε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Σίγουρα όχι για τους ανθρώπους που το βιώνουν στους μείον 53 βαθμούς. Λοιπόν, για να επανέλθουμε τώρα εμείς πάλι όμως στα δικά μας. Να μάθει ο κόσμος. Ναι. Να μάθει ο κόσμος να ζει με τα ακραία φαινόμενα. Και να μάθει να αμήνεται. Να προετοιμάζεται. Δεν χρειάζεται να κάνει. Να προετοιμάζεται. Όπως δηλαδή, σε όλα τα δύσκολα στη ζωή. Κύριε Ζερεφέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.